Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί έχουμε πανσέλινο. Και είναι δυνατόν να μην κάναμε άνοιγμα για την πανσέλινο? Όχι βέβαια. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο και να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Να σας υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και άρα δεν μπορεί να αφορούν όλους, πρώτο και κύριο, και δεύτερον δεν είναι απαραίτητο ότι θα υπάρξει αυτή η εξέλιξη ακριβώς στη δική σας ας πούμε περίπτωση το αποτέλεσμα που θα δούμε και στο άνοιγμα που θα μας δώσουν οι κάρτες. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε τον τίτλο του βίντεο, θα σας ανοίξει τους χρόνους και από κάτω ακριβώς είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Πάμε να δούμε τι θα δούμε για την πανσέλινο αυτή. Να σας πω ότι ανοίγοντας να διαβάσω δύο λόγια όπως το συνηθίζω, κυρίως από την κυρία Μπίλιου, κάπως σκιάχτηκα. Λέω τι έγινε τώρα εδώ, λίγο δύσκολα τα πράγματα, τα διαβάζω. Και έψαξα μήπως βρω λίγο πιο ήρεμες καταστάσεις, αλλά δεν βρήκα αγαπημένες και αγαπημένοι. Φυσικά εννοείται ότι εμείς θα κάνουμε το δικό μας άνοιγμα και ευχόμαστε να είναι υπέροχο. Το ότι μπορεί να υπάρχει συναισθηματικός φόρτος, έτσι, να νιώθουμε μέσα μας περίεργα, το ότι μπορεί να νιώθουμε θυμό, αυτά όλα. Δεν είναι μόνο αυτές τις μέρες. Αυτές τις μέρες μπορεί να βγαίνουν πιο έντονα. Τέλος πάντων, εγώ εύχομαι από αυτά που διάβασα και θα σας διαβάσω λίγα, να μην επαναληφθεί τίποτε απολύτως. Εντάξει, είναι τόσες φορές δηλαδή που έχουμε ζήσει αντίστοιχες πανσελίνους. Πρώτη φορά είναι. Για όνομα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Η πανσέλινος λοιπόν, αυτή που ονομάζεται και πανσέλινος του κυνηγού, πραγματοποιείται στον άξονα κρυού ζυγού και έρχεται θυμωμένη, λέει η κυρία Μπίλιου, με άγριες διαθέσεις, ζητώντας λύση με κάθε τρόπο, ακόμα και ακραίο. Θα έχουμε όλοι, κάποιοι περισσότερο και κάποιοι λιγότερο, έντονη την επιθυμία να αποκτήσουμε τον έλεγχο, να δείξουμε τη δύναμή μας και να επιβάλλουμε το θέλω μας. Ενώ θα βασιλεύουν η ζήλια, η επιθετικότητα, η βία και τα παιχνίδια ελέγχου και χειρισμού. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Τι είναι αυτά που διαβάζω. Σε παγκόσμιο επίπεδο μπορεί να υπάρξουν γεωφυσικά και μετεωρολογικά φαινόμενα, εκρήξεις, φωτιές, κεραυνοί. Ωραία παιδιά, πάμε να μπούμε σε καταφύγια, τη βλέπω τη δουλειά. Λοιπόν, επίσης θα κορυφωθούν, λέει, τα παιχνίδια εξουσίας που έχουν σχέση με τον πλούτο, το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο, πολεμικές σειράξεις, ακραίες επιθέσεις, αποκαλύψεις και υπόγειες συνεργασίες. Αυτοί που επηρεάζονται περισσότερο είναι τα παρορμητικά ζώδια, οι κρυοί, οι ζυγοί, οι καρκίνοι και οι αιγόκεροι που έχουν γενέθλια στο τρίτο δεκαήμερο και φυσικά όσοι έχουν οροσκόπο ή πλανήτες στα παραπάνω ζώδια από τις 22 μέχρι τις 26 μοίρες. Πάντα λοιπόν κατά τη διάρκεια της πανσελίνου τα συναισθήματά μας φτάνουν στο αποκορύφωμα, δημιουργείται μια εσωτερική ένταση και δεν αντέχουμε τις εξωτερικές πιέσεις. Όλα αυτά έχουν ως αποτέλεσμα πολλές συγκρούσεις, διαφωνίες και κρίσεις που μας εξαντλούν και μας φτάνουν στα ωριά μας. Και επειδή αυτή η πανσέλινος πραγματοποιείται στον πύρινο και φιλοπόλεμο κρυό, θα είμαστε ξεροκέφαλοι, εριστικοί, παρορμητικοί και εγωιστές
και θα ξεσπάμε στους γύρω μας αν δεν καταφέρουμε να γίνει το δικό μας ή αν κάποιος προσπαθήσει να ανακόψει την πορεία μας. Από την άλλη βέβαια θα μας γεμίσει θάρρος για να διεκδικήσουμε αυτό που θέλουμε και θα μας πιέσει να αναλάβουμε δράση. Ο στόχος όμως δεν είναι να τσακωθούμε και να κάνουμε στήρα αντιπολίτευση, αλλά να αξιοποιήσουμε και να εκμεταλλευτούμε την ορμή που μας δίνει Πανσέλινος και να τη μετουσιώσουμε σε υγιή δράση. Αυτό το φεγγάρι μπορεί να μας παρακινήσει να πάρουμε αποφάσεις, να ολοκληρώσουμε σχέδια και να αναλάβουμε πρωτοβουλίες, όχι μόνο να ξεσπάμε τα νεύρα μας. Μπορούμε να εργαστούμε γρήγορα, έξυπνα και παθιασμένα, αρκεί να μην είμαστε ανυπόμονοι και παρορμητικοί. Διαφορετικά μπορεί να δημιουργήσουμε προβλήματα. Η Πανσέλινος λοιπόν πραγματοποιείται όταν ο ήλιος και η σελήνη βρίσκονται απέναντι και στην προκειμένη περίπτωση ο ήλιος βρίσκεται στο Ζυγό και η σελήνη στον Κρυό. Ο άξονας αυτός αφορά τις σχέσεις, γιατί ο Κρυός αντιπροσωπεύει το εγώ και ο Ζυγός το εμείς. Δηλαδή ο Κρυός έχει να κάνει με την αυτοεπιβεβαίωση και ο Ζυγός με το συμβιβασμό. Ο ήλιος στο Ζυγό αναζητά την ισορροπία στις σχέσεις με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τη διατήρησή τους, όπως συμβιβασμούς, διαπραγμάτευση, ευγένεια και αρμονία. Ενώ η σελήνη στον Κρυό αγαπά να επιβάλλεται και θέλει ισχυρή αυτοπεποίθηση, ηγετική προσωπικότητα, τόλμη και θάρρος. Αυτή η σελήνη λοιπόν μας προτρέπει να βρούμε την ισορροπία μεταξύ της ικανοποίησης των προσωπικών μας αναγκών και της φροντίδας των αναγκών των σημαντικών προσώπων στη ζωή μας. Είναι δηλαδή η σύγκρουση της αυτονομίας και της συντροφικότητας. Γενικότερα αυτή η Πανσέλινος μας υπενθυμίζει ότι πρέπει να αξιολογούμε το πώς αντιμετωπίζουμε τις στενές μας σχέσεις, τι ρόλο παίζουν στη ζωή μας τα αγαπημένα μας πρόσωπα και τι εκτόπισμα έχουμε εμείς στη δική τους. Αν λειτουργήσουμε σωστά και συνετά, τότε θα βρούμε τον τρόπο για να θέσουμε υγιή όρια και να σταματήσουμε τους άλλους να υπαγορεύουν τις προσδοκίες τους στη ζωή μας και βέβαια να μην θυσιάζουμε την ατομικότητά μας μόνο και μόνο για να είναι ευχαριστημένοι οι άλλοι. Μάλιστα, πόσο πολύ έτσι αυτά που σας διάβασα τώρα, ειδικά τα τελευταία, μου φέρνουν στο νου την κάρτα ημέρας που είδαμε, έτσι, τις ενέργειες ημέρας. Λοιπόν, με το λιοντάρι, και ότι πρέπει να μάθουμε να λέμε και όχι. Εντάξει, δεν είναι και τόσο πολύ τραγικά τα πράγματα και όπως σας είπα, δεν είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζουμε μία τέτοια Πανσέλινο, αλίμονο. Τώρα, φυσικά απέφχομαι όλα όσα έχουν να κάνουν με πολέμους και με τέτοιες καταστάσεις που οι άνθρωποι βασανίζονται. Οι άνθρωποι ταλαιπωρούνται, σκοτώνονται, χάνουν τους αγαπημένους τους, χάνουν τη ζωή τους, χάνουν τα πάντα χωρίς να φταίνουν σε τίποτα. Αυτά είναι πολύ δύσκολα θέματα και η προσευχή όλων μας, ανεξαρτήτως πιστεύω, πρέπει να είναι να υπάρχει ειρήνη ανά τον κόσμο. Τώρα, πάμε στα δικά μας εδώ. Έχω καινούριες καρτούλες, παιδιά μου. Έχω καινούριες καρτούλες. Και περιμένω κι άλλες καρτούλες. Λοιπόν, εντάξει, είμαι σαν το μικρό παιδί και πρέπει να είμαστε και έτσι στη ζωή μας. Και πρέπει να χαιρόμαστε με τα πιο μικρά πράγματα, γιατί έτσι ανοίγουμε το δρόμο και για τα πιο μεγάλα. Και αυτά τα πολύ μεγάλα μπορεί να μην έρθουν και ποτέ, αλλά φαντάζεστε πόση χαρά θα έχουμε χάσει αν αφήνουμε τα μικρά να πηγαίνουν έτσι. Εδώ λοιπόν έχω αυτές τις υπέροχες καινούριες καρτούλες, μα υπέροχες, και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι πλαστικοποιημένες, παιδιά. Άρα σημαίνει ότι δεν θα φθαρούν και εύκολα. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε εμείς εδώ για την Πανσέλινο, με το δικό μας άνοιγμα, το κλασικό του Κέλτικου Σταυρού, το αρχαιότερο άνοιγμα των ταρό. Και σίγουρα αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο, το ότι έχει επιβιώσει μέχρι τις μέρες μας.
Λοιπόν, αρχιερέας. Αμέσως, στα δύσκολα μας βάζουνε. Βέβαια θα σας πω ότι για όποιος ή όποια ενδιαφέρεστε για σπουδές, από τις πιο υψηλές σπουδές, π.χ. ένα διδακτορικό ας πούμε να κάνετε, ένα μεταπτυχιακό, μέχρι το θέλω να ξεκινήσω να μάθω κάτι που αγαπώ πολύ, να ζωγραφίζω ας πούμε, αγιογραφία, τραγούδι, χορό, οτιδήποτε από όλα αυτά, πραγματικά είναι μια εξαιρετικότατη κάρτα για αυτά τα θέματα. Από εκεί και πέρα φυσικά και συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας η κάρτα. Τι να σας πω, δηλαδή κάποιοι μπορεί να σας κάνουν και πρόταση γάμου. Αφήστε να περάσουν λίγο οι μέρες, έτσι, μην το κάνετε πάνω σε αυτή την πανσέλινο. Μην απαντήσετε μάλλον, ήθελα να πω, πάνω σε αυτή την πανσέλινο, αφήστε να περάσει λίγες μέρες, να περάσουν. Τώρα, επίσης η κάρτα συμβολίζει την υπακοή στους κοινωνικούς και θρησκευτικούς κανόνες, το οποίο, έτσι, κάποιοι άνθρωποι είναι πιο επαναστάτες και σπάνε την παράδοση πολλές φορές, και κάποιοι άλλοι πηγαίνουν by the book, όπως το λέμε, έτσι, με το γράμμα του νόμου και όχι μόνο του νόμου. Βεβαίως, πάντοτε η ισορροπία είναι το καλύτερο που μπορούμε να έχουμε στη ζωή μας. Δηλαδή, τιμώ τις παραδόσεις μου, τις γνωρίζω, είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά τις προσαρμόζω κιόλας στα σημερινά δεδομένα. Γιατί δεν μπορεί να διατηρούμε κάποιες παραδόσεις, ας πούμε, που ίσχυαν πριν από 50 χρόνια ή πριν από 100 χρόνια. Αυτό μας τραβά πίσω. Αυτά εδώ για τον αρχιερέα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Δεύτερη, καλά, καταπληκτικό. Καταπληκτική κάρτα, υπέροχη, είναι ένας άσος μπαστούνι, ένας άσος που τον αγαπώ πολύ και αυτό τον άσο, γιατί είναι η σπίθα, είναι η έμπνευση, είναι η δημιουργία και το μήνυμα ότι μπορείς να δημιουργήσεις. Μπορείς. Προχώρα και θα τα καταφέρεις. Και αυτό είναι εξαιρετικό ως μήνυμα, έτσι κι αλλιώς. Βεβαίως η κάρτα, επειδή είναι αρσενική ενέργεια, έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την ερωτική πράξη, με τη σύλληψη παιδιού. Βλέπετε, έχουμε και μια εξέλιξη εδώ. Έχουμε το γάμο και μετά έχουμε και την εγκυμοσύνη. Όλα καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε και την τρίτη. Μάλιστα. Και ακόλουθος μπαστούνι. Πάρα πολύ ωραία. Θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς κάτι έχετε στα σκαριά και τώρα θα αρχίσετε να του δίνετε σάρκα και οστά. Για να ξέρετε ότι οι ενέργειες είναι πάρα πολύ θετικές. Ότι μπορείτε να το πετύχετε. Και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πολύ ωραίες ενέργειες, παιδιά, έχουμε. Και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, το τώρα μας, το παρόν μας. Οκ. Σε μεγάλη σύγκρουση βέβαια, σίγουρα, είναι κάτι πάρα πολύ σύνηθες για τον Κέλτικο Σταυρό. Οι δύο πρώτες καρτούλες που ανοίγουμε, που αναφέρονται στο παρόν, πραγματικά στην πλειοψηφία τους είναι σε σύγκρουση αυτές οι δύο κάρτες. Παρατηρήστε εδώ, έχουμε το 3 μπαστούνι. Βλέπετε ότι αυτή η κοπελίτσα σκαρφαλώνει μια σκάλα. Είναι κάρτες δημιουργικότητας, τα τριάρια. Και εδώ δίνεται πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτό. Μπορεί να φέρει πολύ μεγάλη επιτυχία στα επαγγελματικά. Είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Πάντοτε προϋποθέτει βεβαίως δουλειά, την οποία πιθανότατα έχετε κάνει πολλή δουλειά πάνω σε κάτι και με πολύ
χαρά και θετική ενέργεια, περιμένετε τα θετικά αποτελέσματα. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Τώρα, για να δούμε εδώ τι γίνεται. Έχουμε το 5 σπαθί, βλέπετε εδώ αυτή η καημενούλα, εδώ, κλαίει. Το 5 σπαθί βέβαια εντάξει δεν είναι και τόσο βαριά κάρτα, μικρή αρκάνα είναι. Να σας πω ότι εδώ η κάρτα συνδέεται πάρα πολύ και με μετανάστευση στο εξωτερικό για εργασία, έτσι. Το 5 σπαθί είναι η κάρτα του αποχωρώ ηττημένος από μία κατάσταση. Τώρα δεν ξέρω από ποια κατάσταση μπορεί να έχετε αποχωρήσει ηττημένες ή ηττημένοι. Μπορεί να αφορά εργασιακά, μπορεί να αφορά αισθηματικά. Θα το δούμε και στην εξέλιξη. Πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ. Μάλιστα, με ένα 4 σπαθί. Στη σειρά τα έχουμε. Τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, 4 σπαθί. Το 4 σπαθί μου δηλώνει ότι έχετε έρθει ως εδώ. Θα σας δώσω 2 κατευθύνσεις. Η μία είναι ότι είχατε, γιατί είναι παρελθοντική κάρτα, πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να ξεκουραστείτε, να ηρεμήσετε, να χαλαρώσετε. Δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς αντιμετώπισαν και κάποιο πρόβλημα υγείας, κάποια μικροεπέμβαση, γιατί εδώ είναι και μια κάρτα ανάρρωσης και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για ανάρρωση. Μήπως λοιπόν δεν ξεκουραστήκατε έτσι όταν το είχατε πραγματικά ανάγκη και όλο αυτό ξέσπασε. Και μπορεί να νιώθετε έτσι ότι έχετε ιτηθεί σε κάτι, μπορεί να είναι ένα συναίσθημα που το νιώθετε χωρίς να υπάρχει και κάποιος αντικειμενικός λόγος. Συμβαίνουν αυτά, οι άνθρωποι δημιουργούμε διάφορα, έτσι. Λοιπόν, όταν είμαστε κουρασμένοι ειδικά, εκεί και αν δημιουργούμε. Αυτή λοιπόν είναι μία εκδοχή του να μην έχετε ακούσει τι σας λέει το μέσα σας, για τον όποιο λόγο, μπορεί να μην μπορούσατε, έτσι, αντικειμενικά. Και να έχετε αυτό το δυσάρεστο συναίσθημα και ο άλλος λόγος μπορεί να είναι η άλλη κατεύθυνση ότι κάποιος άνθρωπος έκοψε επικοινωνία μαζί σας. Κάθε επικοινωνία όμως. Μάλιστα, οκ. Στο πρόσφατο παρελθόν μιλάμε για πάρα πολύ υπομονή εδώ, για ατέλειωτη υπομονή και αν αφορά κάτι αισθηματικό, πιθανότατα είναι μία σχέση, ήταν μία σχέση, η οποία είχε θέματα. Παραδείγματος χάριν, μπορεί να αναρωτιέστε, να αναρωτιόσασταν είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά, αν είναι σωστός ο χρόνος κατά τον οποίο συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο. Αν είχατε τα ίδια θέλω. Μπορεί εσείς ας πούμε να θέλετε μια κανονική σχέση και η άλλη πλευρά όχι. Να ήθελε κάτι περιστασιακό. Σε κάθε περίπτωση βέβαια μιλάμε για πάρα πολύ υπομονή. Πάμε να δούμε... πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η κάρτα, γιατί είναι ο Αυτοκράτορας και γιατί ανήκει και στο ζώδιο του Κρυού, άρα έχουμε το ένα από τα 2 ζώδια, η Σελήνη είναι στον Κρυό, έτσι όπως σας το διάβασα πριν, και πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση. Ο Αυτοκράτορας είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης. Είναι το αρχέτυπο του πατέρα, είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει μεγάλη επίδραση στις ζωές των άλλων ανθρώπων. Εγώ εύχομαι και ελπίζω να είστε εσείς εδώ. Πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό του, έχει πειθαρχία, στρατιωτικές αρετές εν γέννη, τη ζωή του την έχει πάρα πολύ τακτοποιημένη, έχει στόχους, έχει όραμα και βεβαίως μπορεί να είναι και ένας πάρα πολύ καλός σύντροφος στη θετική του μορφή. Σε κάθε περίπτωση η συμβουλή εδώ του Αυτοκράτορα είναι ότι να έχετε αυτοπεποίθηση, να πιστεύετε δηλαδή στον εαυτό σας και να μην διστάζετε να διεκδικείτε αυτά που επιθυμείτε ή αυτά που δικαιωματικά σας ανήκουν. Μέλλον, wow! Τι λες τώρα, τι κάρτα υπέροχη είναι αυτή ρε παιδιά,
Μπράβο, έτσι να ανοίγει η καρδιά μας. Βλέπετε εδώ, το ουράνιο τόξο σχηματίζεται με 10 κούπες. Πολύ ωραία πράγματα έρχονται στη ζωή σας. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι πραγματοποίηση ονείρων, είναι αμοιβαιότητα, είναι το συναίσθημα στο πιο υψηλό σημείο. Εδώ, αν παρατηρήσατε την εικόνα, έχουμε ζευγάρι, είναι και μία κάρτα που αναφέρεται στο γάμο και στην οικογένεια. Είναι το πιο υψηλό σημείο των συναισθημάτων. Είναι μια εξαιρετικότατη κάρτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας, κοιτάξτε πώς απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό ο αγαπημένος μου ερημίτης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Μπορεί να είστε σε μια φάση ζωής που κάνετε μια ενδοσκόπηση και πρέπει να το κάνετε. Δηλαδή το λέω συνέχεια τον τελευταίο καιρό και προφανώς κάποιος λόγος θα υπάρχει που εμφανίζονται έτσι αυτές οι κάρτες πολύ συχνά, ότι η πιο σημαντική δουλειά, εργασία εντός εισαγωγικών που έχουμε να κάνουμε στη ζωή μας είναι να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, τις ανάγκες μας, τα θέλω μας, τα πάντα μας. Γιατί αν αναγνωρίσουμε αυτό, αν μας γνωρίσουμε καλά, μετά όλα τα βλέπουμε κάτω από ένα διαφορετικό πρίσμα. Ερημίτης λοιπόν εδώ, έτσι, μπορεί να νιώθετε έτσι σε ένα πιο ελαφρύ επίπεδο ότι μοναξιά. Καθώς επίσης βέβαια να θυμάστε ότι εδώ έχουμε τη σοφία της ζωής. Και μπορεί να εμφανιστεί στο δρόμο σας κάποιος άνθρωπος, όχι ερωτικό, που θα σας ανοίξει δρόμους, καινούριους δρόμους και θα σας δώσει μια κατεύθυνση, το οποίο και αυτό είναι πολύτιμο. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Μάλιστα, στο περιβάλλον σας έχουμε τον πύργο, κάποιος λοιπόν θα αποχωρήσει. Αν έχει ήδη αποχωρήσει, απλά στέκει εκεί, δεν έχει αλλάξει τίποτα, έτσι, για αυτόν τον άνθρωπο στο περιβάλλον σας. Γιατί βεβαίως ο πύργος είναι μια κάρτα που έχει ταυτιστεί και με το χωρισμό και με απώλεια εργασίας, γενικά με οτιδήποτε μπορεί να κάνει κάποιον να νιώσει ότι χάνει τη γη κάτω από τα πόδια του. Δεν είναι δική σας κάρτα αυτή, έτσι, είναι στο περιβάλλον σας. Ελπίδες ή φόβοι. Μάλιστα, τι ωραία κάρτα που έχετε εδώ. Κοιτάξτε πόσο υπέροχα απεικονίζεται ο υπότης μπαστούνι. Λοιπόν, υπότης μπαστούνι. Δημιουργικότητα, δράση, ενθουσιασμός. Αν η ζωή σας νιώθετε ότι έχει κάπως βαλτώσει, εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη. Λοιπόν, τότε πρέπει να αντιδράσετε. Πρέπει να αναλάβετε δράση, να σκεφτείτε δημιουργικά πράγματα, να αρχίσετε να τα κάνετε κιόλας, όχι μόνο να τα σκέφτεστε. Έτσι, αυτή η κάρτα φωνάζει, σήκω και ζήσε τη ζωή. Γιατί η ζωή είναι δώρο και όλα τα θεωρούμε δεδομένα, αλλά δεν είναι δεδομένα. Τίποτα δεν είναι δεδομένο. Γι' αυτό είμαστε ευγνώμονες για την κάθε μέρα που ξημερώνει ο Θεός. Πάμε να δούμε και την καταληκτική μας. Wow, παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση. Εσείς θα παντρευτείτε κάποιες. Μα αλήθεια όμως. Δεν έχω ξανακάνει τέτοιο άνοιγμα. Εδώ στα γενικά, έτσι που κάνουμε Πανσέλινο και Νέα Σελήνη και ό,τι άλλο προκύψει, εν πάση περιπτώσει. Έχω 2 κάρτες γάμου στο άνοιγμα. Και στο μέλλον έχω το 10 κούπα και στην εξέλιξη τελευταία κάρτα το 4 μπαστούνι. Σίγουρα έχετε να περιμένετε πάρα πολύ θετικές αλλαγές, θα σας πω εγώ. Εμείς είδαμε ένα υπέροχο άνοιγμα και χαίρομαι πάρα πολύ. Ναι, βεβαίως έχετε περάσει κάποιες ταλαιπωρίες, έχετε περάσει μια σχέση που ήταν πολύ δύσκολη, που σας πλήγωσε, που σας πόνεσε, αλλά τελείωσε, παιδιά. Η αλήθεια έχει αποκαλυφθεί και εσείς συνεχίζετε τη ζωή σας παρακάτω, όντας πολύ σοφότεροι. Και εδώ
Πιάστε τη ζωή από τα μαλλιά. Κάτι έρχεται στο δρόμο σας πάρα πολύ θετικό. Θα κάνετε μία γνωριμία η οποία έχει να σας φέρει μόνο χαρά, μόνο θεμελίωση, μόνο έτσι θα νιώσετε ασφάλεια, σταθερότητα. Τα τεσσάρια είναι πάντοτε σταθερά και αμετακίνητα. Είμαι κατενθουσιασμένη με το άνοιγμά μας. Εύχομαι ολόψυχα σε όλους και σε όλες όσοι επιθυμείτε να βρείτε αυτόν τον τέλειο ιδανικό σύντροφο, γιατί αυτές οι δύο κάρτες μαζί φέρνουν τον τέλειο και τον ιδανικό σύντροφο. Από εκεί και πέρα, για να μην το περιορίσω, γιατί μπορεί να μην ενδιαφέρεστε όλοι και όλες για τα αισθηματικά και στα επαγγελματικά, έτσι, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ θετικές κάρτες, μπορεί να δηλώνουν για κάποιους που ψάχνετε δουλειά ότι θα βρείτε δουλειά, ότι μπορεί να αλλάξετε ακόμα και καριέρα. Κάτι καινούριο έρχεται στη ζωή σας και στα επαγγελματικά λοιπόν μπορεί να ισχύει αυτό και σίγουρα πάντοτε η σκληρή δουλειά είναι απαραίτητη προϋπόθεση προκειμένου να έχετε διαρκώς όλο ένα και μεγαλύτερες επιτυχίες. Αλλά έχετε όλες τις θετικές ενέργειες. Και αυτή η κάρτα βέβαια είναι εξαιρετική για τα πάντα. Το ουράνιο τόξο θα ξαναβγεί στη ζωή σας. Εγώ με αυτό θέλω να κλείσω, με αυτή τη φράση, ότι το ουράνιο τόξο θα ξαναβγεί στη ζωή μας για να με βάλω και εμένα μέσα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας εύχομαι καλή και ευλογημένη Πανσέλινο. Να ξέρετε ότι η διάρκεια και η επιρροή της Πανσελίνου είναι 14 μέρες, άρα όσοι ζορίζεστε θα κάνετε λίγο υπομονή, γιατί τα καλύτερα είναι μπροστά μας. Να είστε πάντα καλά, όλες και όλοι, και μέχρι την επόμενη φορά σας φιλώ γλυκά.